Κύριε Γενικέ, ήρθατε στην Κόρινθο, στο Λουτράκι και διαπιστώσατε με τα ίδια σας τα μάτια πόσο σημαντική ήταν η διοργάνωση, πόσος κόσμος συμμετείχε. Θέλω την δική σας άποψη, κάνατε και μια εξαγγελία εδώ νωρίτερα, θέλω να μου πείτε τη δική σας άποψη πώς μπορείτε ως πολιτεία να βοηθήσετε το σκάκι να αναπτυχθεί περισσότερο. Λοιπόν, σε σχέση με τη διοργάνωση, ήταν μια πολύ εξωστρεφής διοργάνωση. Πήραν μέρος, από ό,τι ξέρω, περισσότερο από 30.000 παιδιά στην προκριματική διαδικασία και εδώ στην τελική φάση επίσης ήταν ένας πάρα πολύ σημαντικός αριθμός συμμετοχών, περισσότερο από 800 παιδιά, με πάρα πολύ χαρακτηριστικά στοιχεία ότι ήταν από όλη την Ελλάδα, από την περιφέρεια, και αυτό φάνηκε και από τις απονομές, όπου στα παιδιά που κατέκτησαν νίκες και καλές θέσεις ήταν από πολλές περιοχές, από την νησιωτική χώρα, και αυτό είναι ενδεικτικό ότι το σκάκι αναπτύσσεται πάρα πολύ. Χρειάζεται τη βοήθεια της πολιτείας και έφτασε ο καιρός να μπει μέσα στη διαδικασία του σχολείου, της εκπαίδευσης. Εμείς φέτος ήδη βάλαμε την κολύμβηση για τα παιδιά της Τρίτης Δημοτικού. Εδώ και χρόνια το Kids Athletic για το Στίβο αναπτύσσεται επίσης και το επόμενο διάστημα, με συνεργασία με τη Σκακιστική Ομοσπονδία, θα συντονίσουμε τα βήματά μας ώστε να δούμε πώς αυτό θα γίνει με τρόπο οργανωμένο, με ένα καλό σχεδιασμό. Το σκάκι να μπει μέσα στην εκπαιδευτική διαδικασία. Για ποιο λόγο θεωρείτε το σκάκι σημαντικό εσείς σαν πολιτεία, προκειμένου να το ενισχύσετε σε σχέση με τα άλλα αθλήματα? Κοιτάξτε, ο αθλητισμός γενικά έχει πολλά ευεργετήματα και όσον αφορά τη διαπαιδαγώγηση των νέων παιδιών, την προσωπικότητά τους, ώστε να βγαίνουν ολοκληρωμένοι άνθρωποι και να έχουν υγεία και σωματική διάπλαση. Το σκάκι έχει και χαρακτηριστικά πάρα πολύ συγκεκριμένα. Βοηθάει να αναπτύσσεται το πνεύμα των παιδιών, η αυτοσυγκέντρωσή τους, η επιμονή τους. Είναι ένα πολύ πνευματικό άθλημα και όπως καταλαβαίνετε αναπτύσσονται και σχέσεις συνεργατικότητας και κοινωνικοποιεί τα παιδιά με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο από ότι, για παράδειγμα, ένα ομαδικό άθλημα μέσα σε έναν αγωνιστικό χώρο άλλου τύπου. Νομίζω ότι έχει τα δικά του χαρακτηριστικά που είναι πάρα πολύ χρήσιμα σε μια περίοδο που, ξέρετε, υπάρχει και μια έξαρση της βίας στον αθλητισμό, σε μια περίοδο που τα παιδιά καταναλώνουν πολύ από τον ελεύθερο χρόνο τους στο ίντερνετ με κάποια ηλεκτρονικά παιχνίδια. Διαμορφώνει ένα χαρακτήρα και ένα διαφορετικό τρόπο ζωής. Κύριε Πιλάλη, ποια είναι η αποτίμηση της διοργάνωσης? Έχουμε την αίσθηση που έχουμε αποκομίσει από τους γονείς και τους αθλητές, αλλά οι γονείς είναι αυτοί που τραβάνε το ζόρι, ότι ήταν μια καλή διοργάνωση. Έγινε σε ένα πολύ ωραίο χώρο, σε μια διασπορά ξενοδοχείων αρκετών κτλ. Που υπήρξε μια ζωή για το Λουτράκι έτσι, αυτές τις μέρες, αρκετά σκακιστική θα έλεγα. Υπήρχε δυνατότητα για πρώτη φορά μετά από χρόνια το να βλέπουν οι γονείς τα παιδιά τους. Παλιά ήταν σε κάποιους χώρους, σε κάποια ξενοδοχεία, σε σάλες οι οποίες ήταν κλειστές κτλ. Τώρα μπορούσαν να βλέπουν όλοι τα παιδιά τους. Ζήσαμε λοιπόν ωραίες παρτίδες μέσα από μια ανάπτυξη που γίνεται στο ελληνικό σκάκι τα τελευταία χρόνια, που έχει οδηγήσει σε πολλές παγκόσμιες διακρίσεις. Πρόσφατα έχουμε τη Σταυρούλα Τσολακίδου με 3 διακρίσεις τα τελευταία 3 χρόνια. Και είδαμε λοιπόν πολλά νέα ταλέντα να ανθούν, να δίνουν τη μάχη τους. Είδαμε και ανακατατάξεις, δηλαδή σε πολλές κατηγορίες είδαμε περσινούς πρωταθλητές να είναι λίγο πιο κάτω και να έχουν ανέβει. Αυτό είναι αποτέλεσμα μιας σκληρής, θα έλεγα, προσπάθειας που γίνεται σε μια περίοδο που, ενώ υπάρχει οικονομική κρίση, το σκάκι ίσως για 2 λόγους δίνω εγώ την ερμηνεία, με μικρότερο κόστος από ό,τι άλλα αθλήματα, το πνευματικό μας άθλημα. Και μια αξία η οποία έχει γίνει αντιληπτή πλέον στον κόσμο όταν έχουν φθαρεί άλλες αξίες όπως ο καταναλωτισμός κτλ. Έρχεται πολλοί κόσμος να ακουμπήσει στην παιδαγωγική δυνατότητα του σκακιού, να διαμορφώνει παιδιά που έχουν κριτική σκέψη, που σχεδιάζουν σήμερα μια παρτίδα, αύριο θα σχεδιάζουν τη ζωή τους, που έχουν αυτοπιθαρχία και ταυτόχρονα παίζουν. Όλα αυτά τα πράγματα όχι μέσα από τη σκληρότητα της ζωής, αλλά μέσα από ένα παιχνίδι. Το σκάκι λοιπόν κερδίζει συνεχώς έδαφος και νομίζουμε ότι εδώ η διοργάνωση αυτή μέσα σε ένα τέτοιο ευχάριστο περιβάλλον, στο οποίο βοήθησαν αρκετοί. Βοήθησε ο
Δήμος Λουτρακίου, βοήθησε η Περιφέρεια, βοήθησε πάρα πολύ η ελληνική αστυνομία, η οποία έδωσε τον καλύτερο του σε αυτό, σε μια κατάσταση στην οποία παίζαν 850 παιδιά και έξω είναι δρόμος. Οι άνθρωποι επί 3 μέρες μας εξασφαλίσαν ότι υπάρχει ασφάλεια, ότι κανένα παιδί δεν κινδύνευε από τα αυτοκίνητα εννοώ και την κίνηση. Ο Αργοναύτης Κορινθίας, η Περιφέρεια των Σκακιστικών Σωματείων και εμείς ως Ομοσπονδία με την τεχνογνωσία, διότι έχουμε μια μεγάλη τεχνογνωσία, έχουν διοργανωθεί Ολυμπιάδες, σκακιστικές, πολλοί αγώνες. Νομίζω ότι κάναμε ένα ακόμα βήμα στην ανάπτυξη του αγαπημένου μας πνευματικού αθλήματος. Άρα λοιπόν ελπίζουμε ότι θα εισηγηθείτε και του χρόνου το πρωτάθλημα να γίνει πάλι εδώ στο Λουτράκι. Να σας πω ότι θεωρώ δεδομένο ότι είναι επιτυχία και το 18 μιας τέτοιας διοργάνωσης, άρα προφανώς δεχόμαστε πάντα τις προτάσεις των οποίων υπάρχουν από όλη την Ελλάδα και κυρίως τις ενεργοποιούν τις προτάσεις τα σωματεία, στην προηγούμενη περίπτωση ο Αργοναύτης Κορινθίας. Αλλά νομίζω ότι όλα τα εύσημα τα έχει για μια πετυχημένη διοργάνωση προφανώς το Λουτράκι. Δεν μπορώ να ξέρω ποιες προτάσεις θα υπάρχουν του χρόνου, αλλά θεωρώ πραγματικά ότι εδώ και πολλά χρόνια νομίζω ότι είναι η καλύτερη διοργάνωση σε αυτό το επίπεδο, ας πούμε, του Εθνικού Πρωταθλήματος μαθητών και μαθητριών. Ο Γενικός Γραμματέας Αθλητισμού έκανε εδώ κάποιες σημαντικές δηλώσεις σε σχέση με το πώς θα βοηθηθεί το σκάκι από την πολιτεία στα σχολεία. Θέλω να μου πείτε τι θα κάνετε και εσείς από την πλευρά σας πλέον για να αξιοποιήσετε αυτή την πρόθεση. Καταρχήν να πω ότι είναι πολύ σημαντικό το ότι ήρθε σήμερα ο Γενικός Γραμματέας Αθλητισμού. Επειδή είμαι από τα 12 μου στο αγωνιστικό σκάκι και είμαι αρκετά μεγάλος, έχω να σας πω ότι θυμάμαι από την εποχή του Παπαναστασίου, πριν από 30 χρόνια κτλ., να έρχεται σε εκδηλώσεις της σκακιστικής κοινότητας κάποιος Γενικός Γραμματέας. Αυτό που μας είπε είναι ιδιαίτερα ελπιδοφόρο. Οφείλω να σας πω ότι η Ελληνική Σκακιστική Ομοσπονδία είναι σε έναν πολύ γόνιμο διάλογο και επεξεργασία με το Υπουργείο Παιδείας, της εισόδου καταρχήν πιλωτικά σε κάποιο αριθμό σημαντικών σχολείων. Σας λέω σκέψεις τώρα, αυτά τα πράγματα δεν είναι επίσημα, θα επισημοποιηθούν το επόμενο χρονικό διάστημα. Σας λέω σκέψεις όμως που κυοφορούνται. Σε σχολεία στα οποία υπάρχει αριθμός εκπαιδευτικών σκακιστών, δηλαδή από εκεί θα γίνει η αρχή πιλωτικά προκειμένου και το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής να αποτιμήσει, αν και υπάρχουν πολλές γνωμοδοτήσεις παιδαγωγών που λένε ότι το σκάκι είναι ένα άριστο εργαλείο παιδαγωγικό. Θα ξεκινήσει, η σκέψη είναι να ξεκινήσει λοιπόν σε 20-30, το νούμερο τυχαίο που λέω εγώ, 40, δεν ξέρω, όπου υπάρχουν οι διδάσκαλοι που είναι και σκακιστές. Έχει δοκιμαστεί στο παρελθόν από μεμονωμένες πρωτοβουλίες μέσα από τη διαδικασία, παράδειγμα σας λέω της ευέλικτης ζώνης, όπου αφήνει ελεύθερα το να βάλεις κάποιες δραστηριότητες. Το έχουν εισάγει δηλαδή, παίρνοντας ειδική άδεια κάποιοι δάσκαλοι στο παρελθόν. Νομίζω ότι μέσα από τέτοιες λογικές όπως η ευέλικτη ζώνη και άλλα προγράμματα μπορεί να μπει. Είναι θετικότατο το Υπουργείο. Δρομολογούμε το πώς θα γίνει το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα αυτό. Δήμαρχε, μια ακόμα πετυχημένη διοργάνωση αθλητικού χαρακτήρα εδώ στο Λουτράκι, το οποίο πλέον φαίνεται ότι έχει αποκτήσει την τεχνογνωσία των αθλητικών διοργανώσεων. Θέλω το δικό σου σχόλιο σχετικά με το πώς εξελίχθηκε αυτή και τι κέρδος είχε το Λουτράκι από αυτό. Θεωρούμε ότι έχουμε πλέον μεγάλη προϋπηρεσία στον αθλητικό τουρισμό και κοιτάμε να διευκολύνουμε κάθε μία ομοσπονδία που μας ζητάει ή συνεργαζόμαστε για να κάνουμε μεγάλα αθλητικά γεγονότα. Πραγματικά αυτό το Πανελλήνιο Μαθητικό Πρωτάθλημα Σκακιού ήταν ό,τι καλύτερο υπήρχε. 900 αθλητές μαθητές, συν συνοδοί γονείς, γιατί πάντα ένας μαθητής πάντα έρχεται μαζί του όλη η οικογένεια, ο μπαμπάς, η μαμά, φίλοι, αδέλφια, όλα αυτά γεμίσανε τον τόπο μας εδώ ένα τετραήμερο, ήταν ένα πολύ δυνατό τετραήμερο. Θέλω να ευχαριστήσω την Ελληνική Ομοσπονδία, θέλω να ευχαριστήσω τον Αργοναύτη της σκακιστική ομάδα της Κορίνθου, που όλοι μαζί με το Δήμο, το Sport Cup, βοηθήσαμε να γίνει αυτό το μεγάλο αθλητικό γεγονός. Τους ευχαριστώ όλους, είμαστε ανοιχτοί οι πόρτες μας κάθε φορά για αθλητικά μεγάλα γεγονότα. Ευχόμαστε ότι μείναν όλοι ευχαριστημένοι και ότι του χρόνου θα έχουμε το ίδιο ή ακόμα μεγαλύτερο μαθητικό πρωτάθλημα σκακιού. Εδώ για η τοπική κοινωνία πόσα ξενοδοχεία γεμίσανε και τι σας είπαν οι επαγγελματίες της περιοχής για την κίνηση που είχαν αυτό το τριήμερο. Οπωσδήποτε ήταν τεράστια κίνηση, πάνω από 13 ξενοδοχειακές μονάδες σχεδόν γεμίσανε. Αυτό βοήθησε πολύ όλη την οικονομία. Βγήκαν έξω, ο κόσμος έφαγε, διασκέδασε, ήπια τους καφέδες του. Ο καιρός μας βοήθησε, γιατί καμιά φορά, ξέρετε, είναι όλοι και παίζουν όλο συντελεστές και ο καιρός κτλ. Νομίζω ήταν ένα πολύ καλό, δυνατό τετραήμερο. Θέλω να τους ευχαριστήσω όλους. Πιστεύω ότι η Ομοσπονδία, με τα λόγια που συζητήσαμε και είπαμε, μείναν ευχαριστημένοι
είμαστε εδώ για συνέχεια. Είμαστε ανοιχτοί σε όλα τα αθλητικά θέματα. Κύριε Γεωργόπουλε, πώς είδατε την αποτίμηση της φετινής διοργάνωσης που έγινε εδώ? Είναι πάρα πολύ θετική. Ίσως κάτι παραπάνω από ό,τι περιμέναμε κι εμείς. Συγκεκριμένα από την εμπειρία που έχω κι εγώ τα τελευταία χρόνια που ασχολούμαι με τη διεύθυνση των αγώνων στην αντίστοιχη διοργάνωση. Φέτος είχαμε και ρεκόρ συμμετοχών στα ατομικά πρωταθλήματα, παίζοντας 840 παιδιά. Αντίστοιχα πέρσι είχαμε παίξει 685 παραδείγματος χάρη. Αυτή η αύξηση είναι πάρα πολύ μεγάλη, πάρα πολύ σημαντική για μας. Αυτή η προσπάθεια δείχνει ότι καταρχάς πέτυχε και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Στο μέλλον είναι να δούμε πώς θα καταφέρουμε να την κάνουμε ακόμα καλύτερη, να την εμπλουτίσουμε και με άλλα πράγματα για να αρχίσει να καθιερώνεται με αυτή τη μορφή. Η περιοχή εδώ ήταν πάρα πολύ φιλόξενη, όλοι οι φορείς και το σωματείο του Αργοναύτη και βοήθησαν πάρα πολύ. Έδωσαν όλη την ψυχή τους για να καταφέρουμε κι εμείς να βγάλουμε πέρα τη διοργάνωση σε πολύ καλές συνθήκες για τα παιδιά. Και αυτό έχει πολύ μεγάλη σημασία. Σας ευχαριστώ πολύ.